Στην πραγματικότητα, νιώθει κάτι τόσο έντονο για σένα, που το δικό της μυαλό αποφάσισε να σε μεταμορφώσει σε κάτι επικίνδυνο. Και αυτό που κάνει στη συνέχεια δεν φαίνεται να βγάζει νόημα. Αρχίζει να απομακρύνεται. Αρχίζει να αντικρούει όλα όσα νιώθει. Και το χειρότερο είναι ότι όσο πιο δυνατά είναι τα συναισθήματά της, τόσο πιο πιστική γίνεται η πράξη αδιαφορίας της. Ξέρω τι σκέφτεσαι. Αν μια γυναίκα με θέλει, πρέπει να έρθει πιο κοντά, όχι να απομακρυνθεί. Αλλά μίλε εδώ, γιατί αυτό που θα σου εξηγήσω σήμερα θα αλλάξει εντελώς τον τρόπο που ερμηνεύεις τις γυναίκες που φαίνονται ανέφικτες. Θα αποκαλύψω τα σιωπηλά σημάδια που προδίδουν μια γυναίκα που παλεύει με τα συναισθήματά της για σένα. Τα πρότυπα συμπεριφοράς που σχεδόν κανείς δεν καταφέρνει να εντοπίσει και το μοιραίο λάθος που κάνουν το 99% των ανδρών όταν τελικά καταλαβαίνουν τι συμβαίνει. Γιατί όταν το καταλάβεις αυτό, θα σταματήσεις να ψάχνεις για απαντήσεις που ήταν ήδη μπροστά σου. Θα σταματήσεις να βασανίζεις τον εαυτό σου με τα ανάμεικτα σήματά της και θα αρχίσεις να διαβάζεις ανάμεσα στις γραμμές όπως ποτέ άλλοτε. Αυτό δεν είναι χειραγώγηση. Είναι η κατανόηση του πώς λειτουργεί το γυναικείο μυαλό σε ένα επίπεδο που οι περισσότεροι άνδρες δεν φτάνουν ποτέ. Και στο τέλος όλων αυτών θα ανακαλύψεις την ψυχολογική αρχή που κάνει μια γυναίκα να σταματήσει να αντιστέκεται και τελικά να επιτρέψει στον εαυτό της να νιώσει αυτό που καταπιέζει. Αλλά πρώτα πρέπει να μιλήσουμε για κάτι άβολο. Ο πραγματικός λόγος που τρέχει μακριά σου. Και σου το λέω αυτό, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που φαντάζεσαι. Την κρυφή αιτία που τα συναισθήματά της την μπλοκάρουν και γιατί δεν είσαι εσύ το πρόβλημα. Φαντάσου αυτό. Σου στέλνει ένα μακροσκελές μήνυμα στη μέση της νύχτας, λέγοντάς σου κάτι πολύ προσωπικό, και την επόμενη μέρα κάνει σαν να μην συνέβη τίποτα. Σε ρωτάει για συμβουλές για κάτι σημαντικό και μετά εξαφανίζεται για μια εβδομάδα. Γελάει με όλο της το σώμα όταν είσαι κοντά, αλλά όταν της στέλνεις μήνυμα, απαντάει με σύντομες προτάσεις. Πιθανότατα νόμιζες ότι το φαντάζεσαι, ότι απλώς τρέφεις ελπίδες, ότι θα έπρεπε να την ξεχέσεις. Αλλά να τι συμβαίνει στην πραγματικότητα και ετοίμασου, γιατί αψηφά κάθε λογική. Δεν σε απορρίπτει. Ο εγκέφαλός της έχει ενεργοποιήσει αυτό που η νευροεπιστήμη ονομάζει σύστημα κοινωνικής απειλής. Είναι το ίδιο κύκλωμα που ενεργοποιείται όταν κάποιος αντιμετωπίζει μια κατάσταση όπου μπορεί να ταπεινωθεί ή να πληγωθεί συναισθηματικά. Και το αστείο είναι ότι αυτό το σύστημα δεν κάνει διάκριση μεταξύ πραγματικού και συναισθηματικού κινδύνου. Για εκείνη, το να σε ερωτευτεί αντιπροσωπεύει το ίδιο επίπεδο κινδύνου που να περπατάς στην άκρη ενός γκρεμού. Σκέψου το έτσι. Είχες ποτέ μια τόσο καλή ευκαιρία που φοβόσαν να την αρπάξεις? Μια ιδανική δουλειά, μια τέλεια επένδυση, κάτι που ήθελες απεγνωσμένα, αλλά το απέρριψες από φόβο μήπως πάει στραβά? Αυτό ακριβώς βιώνεις την ώρα μαζί σου. Το μυαλό της την προτρεπεί να προστατευθεί από κάτι που δεν έχει καν συμβεί ακόμα. Αλλά εδώ γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Μελέτες στην ψυχολογία προσκύνησης δείχνουν ότι οι άνθρωποι που ερωτεύονται πιο έντονα είναι επίσης αυτοί που ενεργοποιούν τις περισσότερες άμυνες. Όχι γιατί είναι αδύναμοι, αλλά γιατί το συναισθηματικό τους ιστορικό τους έχει δείξει ότι η ευαλωτότητα έχει ένα κόστος. Ο εγκέφαλός τους τρέχει ένα παλιό πρόγραμμα. Αν δεν επιτρέψω στον εαυτό μου να τον αγαπήσει, δεν μπορεί να με καταστρέψει. Αν διατηρήσω τον έλεγχο, δεν χάνω τη δύναμη μου. Αν προσποιηθώ ότι δεν με νοιάζει, ίσως σταματήσω πραγματικά να με νοιάζω. Αλλά τα συναισθήματα δεν δέχονται εντολές. Δεν εξαφανίζονται απλώς γιατί τα αγνοείς. Συσσωρεύονται, συμπιέζονται και αρχίζουν να εξεφεύγουν μέσα από τις μικρές ρογμές στην πρόσωψή του. Και εκεί εμφανίζεται κάτι που πολύ λίγοι άνδρες ξέρουν πώς να ερμηνεύσουν. Τα μικροσήματα, εκείνες τις μογμές που η αλήθεια του φιλτράρεται μέσα από τη μάσκα. Αλλά υπάρχει ένα συγκεκριμένο σήμα τόσο αντιφατικό που οι περισσότεροι άνδρες το παρεξηγούν εντελώς. Θα σου το αποκαλύψω σε λίγο, αλλά πρώτα πρέπει να καταλάβεις την όλη εικόνα. Το σήμα ότι παλεύει ενάντια σε αυτό που νιώθει. Το τρίτο θα σε εκπλήξει. Πριν συνεχίσουμε, κάντε μου μια χαρά. Κάντε like σε αυτό το βίντεο γιατί αυτό που θα σας αποκαλύψω στην πινακίδα νούμερο 3 είναι τόσο αντίθετο από ό,τι νομίζετε που μπορεί να νομίζετε ότι το επινοώ. Αλλά σας διαβεβαιώνω